Μας περνάει απλά, ξέρεις. Εγώ σας έβαλα στην ομάδα, Εγώ δεν κλαίω. με τον νόμος. Είναι αυτός και πάνω. Έβαλα θα γονατίσεις κάτι. Έτσι. Τώρα δεν πρέπει να στο Εδώ με τις πίσεις μου ήθελες, εδώ, πετυχά. Πάμε γρήγορα. Ωραία, χεράκι. Έτσι, πάμε. Προσοχή. Καλά είναι, καλά. Έλα. Έπαθα κύλωση λίγος. Το πηγούνι σου. Να το δείχνει για Και έτσι θες την Γιώργου ή του γούστου. Ο Τζι, προσοχή, μη πηγούν. Με αγκώνα. Ωραία, ωραία. Όχι ρε, Έτσι γίνεται. δεν αγώνας. Εντάξει, μπορείς να κάνεις λίγο πλάι. Δεν είμαι πολύ Το χέρι. Κάτσε, έτσι λέγουμε το πρώτο πλάγι εδώ. Σαν πας δάχτυλο εσύ, σε βλέπω, Πας δαχτυλάκι, Σφίγγω από κάτω να πας. Το κύπριο μόνο κοιτάς, τι λέει. Γόνατο, γόνατο. Γόνατο, Τζι, με ποιο. Γόνατο. Πού θα το φέρεις το γόνατο, εδώ, εδώ. Στο στομάχι μου. Με πιάτο στη μέση, δεν θα είναι. Όπα, όπα, σκληρές εικόνες. Όπα, μαλάκα. Σαν το άλλη φιγούρα. Εγώ λέω να τα δω εσένα για να μπορέσω να βάλω να κάνω ένα κίνητο και να σε πιο χαλαρό. Η δρόμησε, η δρόμησε. Άμα το κάνουμε μαζί, μετά δεν θα Άστο, βγάλω. άστο, να έχουμε διαδικασία. Εύκολο. Μαλάκα, πιάσου καταρχήν. Πώς θα έλαβα. Πλάτη, ω, πλάτη. Περίμενε, πριν να γυρίσεις, Πού πρέπει να να πάει πεις πλάτη, αυτό. παιδιά τώρα. Μπορεί να είναι με τον τοίχο. Κλέβεις, κλέβεις. Το γύρισε, ρε. Το γύρισε. Κλέφτη. Όντως, όλους την πλάτη μου μόνο αυτή. Ωραία, εντάξει, όχι, ρε. Μπορείς που πλάτη, δεν θα σε παραπονεί. Έλα, έλα. Με τι. Έλα. Με το χέρι σου, το χέρι σου, αυτό τι έχει, την πλάτη. Με το χέρι με είναι αυτό. Α, να το πιάσω έτσι. Πάμε. Ναι, είπε πριν το όνομα της Στέφης. Δεν είναι παλάμη, Αναγκώνα θέλει. Λέω, ο Τζι μπορεί, έλα. Έλα, εγώ μπορώ. Α, και κλέβετε, Δεν βλέπετε. πειράζει. Παίξανε καρτούν. Κάτω. Τα κάρτες, έλεγε. Πειρωματικό! Πειρωματικό! Σούπες. Εσένα, ναι. Από το σημείο. Όχι παλάμη. Ναι, αυτό. Εύκολο. Βάλε την καρτούλα. Ρίχτω, αλλά και θα κολλήσει εδώ πέρα. Ο Άλεξ. Χάζω κάτι. Όπα, μισό. Έχει σημασία ποιος, για να είναι πλάτη. Δεν μπορώ! Έχει σημασία για να είναι πλάτη. Έλα, εντάξει! Έλα ρε μαλάκα. Είναι δυνατόν να παίξετε έτσι. Μαλάκα, εντάξει, έβαλε μονοτάκι. Εντάξει, είπαμε. Σεμνάνα, εντάξει. Εντάξει, το καλά!
Εντάξει, πες, Συγχαρητήρια εδώ στο φίλο Κώτη. Ευχαριστή, η δοκιμασία είναι πολύ χαρούμενος. Πέρασε πολύ ωραία. Πάμε πάλι! Κέρδισε και το παιχνιδάκι του. Πατρινόκαρνα πάλι!